Γεια σας, είμαι ο Χρήστος. Είμαι ο Γιώργος. Και μαζί είμαστε οι Troll Brothers. Λοιπόν, είμαστε στο βουνό και πάμε έτσι μια βόλτα πάνω να κοιτάξουμε, να παρατηρήσουμε τα δέντρα, τα χόρτα, τις πέτρες, τα παπούτσια. Α, ναι, πήρα καινούργια παπούτσια και οι κάλτσες καινούργιες είναι. Nike, παπούτσια Adidas νομίζω. Όχι Nike. Nike μωρέ, μα. Λοιπόν, και εδώ πέρα κουκουνάρια. Αυτό στο βίντεο να είναι λίγο βαρετό, δεν ξέρω. Ω! Τι είναι? Μια μέλισσα. Να τη. Χαμό. Εδώ πέρα είναι μια δεξαμενή. Να τη. Και εδώ κοιτάξτε. Βγαίνουν κάτι νερά. Επειδή λογικά έχει σπάσει ή κάτι τέτοιο. Να βγαίνουν από ένα σημείο εκεί πέρα. Εδώ κάποιος έχει βάλει πέτρες. Έρχονται πολύ εδώ. Αυτό ωραίο θα είναι. Λοιπόν, και πάμε πάνω στη δεξαμενή. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν πολλοί δρόμοι για να πάμε πάνω. Εμείς θα πάμε από το συντομότερο. Βασικά δεν υπάρχει δρόμος. Ναι. Πρέπει να κάνουμε και λίγο parkour για να ανέβουμε. Λοιπόν, και θα πάμε εκεί πέρα και θα ανέβουμε. Λοιπόν, φτάσαμε. Εδώ γλιστράει. Γιατί... Αλλά ήταν ένα πουλάκι και εγώ τρόμαξα. Να κοιτάξτε εδώ το parkour που θα κάνουμε. Ωραία. Εδώ είμαστε. Στην δεξαμενή. Ωραία. Κράτα λίγο την κάμερα. Θέλω να δω τι έχει πάνω. Το απόλυτο τίποτα. Μπάει Χριστός ο φως. Εδώ έχει κάτι ασφάλειες. Εδώ άμα κοιτάξετε είναι... Πρόσεχε, βοήθεια, εσένα θα σου πέσει. Ξέρεις και πέφτει σε μένα. Κοιτάξτε εδώ, είναι πολύ τρομακτικό. Πραγματικά. Άμα κατέβετε σε αυτό, σας θυμίζει το Outlast. Άμα ξέρετε τι είναι το Outlast. Είναι ένα τρομακτικό βίντεο παιχνίδι. Ρε, βασικά. Ρε. Anyway, βασικά δεν είναι πολύ τρομακτικό. Αλλά τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Εδώ υπάρχει κάτι μαύρο. Δεν βλέπω τίποτα, δεν φαίνεται κάτι. Εδώ κάτω λογικά ναι, έχει λίγο νερό. Αλλά είναι τρομακτικά εδώ πέρα. Ας πούμε δεν ξέρεις που καταλήγει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, κοιτάξτε από εδώ κάτω, είναι ψηλά. Αυτό είναι ένα βαρετό βίντεο. Τι άλλο. Λοιπόν, ο Γιώργος πήγε για κατούριμα και έχει πάει για κατούριμα. Εγώ τώρα είμαι εδώ στη δεξαμενή. Τι ήταν αυτό? Πρέπει να φύγω. Γιώργο! Γεια! Τι έγινε μωρέ βλάκα? Ρε, κάτι ακούστηκε από τη δεξαμενή. Ένα κάτι τέτοιο, ένα σαν τραγούδι. Αγόρι μου είσαι ψυχοπαθής. Δεν το λέω για πλάκα, αλήθεια. Βγήκε, δεν στο λέω. Αλήθεια. Δεν το λέω για πλάκα. Σεφ. Εγώ θέλω να πάω να φύγω από εδώ. Θέλω να πάω κάπου αλλού. Δεν μπορώ. Έχω αρχίσει και ζαλίζομαι.
Δεν ξέρω, αυτό σίγουρα κάτι άκουσα. Ακούστηκε σαν μια φωνούλα. Ναι, μωρέ. Είναι από τα πολλά τρομακτικά παιχνίδια που παίζεις. Εγώ σου λέω, ακούστηκε σαν μια φωνούλα. Και δεν έχω παραστήσεις, ούτε είμαι ηλίθιος. Ακόμα ζελίζεις. Ναι, τι νομίζω ότι περνάει έτσι αμέσως. Ακόμα ζελίζεις. Ναι. Γιώργο, δεν νιώθω καλά. Χρήστο. Δεν γίνεται τίποτα. Καλύτερα να καλέσω. Γιώργο, Τι. Μείνε κάτω. Θα καλέσω βοήθεια. όχι, καλά είμαι. Καλά είμαι. Ρε γαμώτο, εδώ δεν έχει σήμα. Τι θα κάνουμε. Έλα. Σβήσε γαμώτη. Ξύπνα. Χρήστο, γρήγορα. Πρέπει να πάμε στο νοσοκομείο. Αυτό ήταν το τέλος από το βίντεο. Εντάξει, το βίντεο ήταν ψεύτικο. Δηλαδή δεν συνέβαινε στην αλήθεια αυτά. Τι άλλα. Εγώ έχω χτυπήσει εδώ πέρα. Ναι, όπως τον έσυρνα σε μια φάση. Τότε δεν ξέρω. χτύπησες. Γεια. Έχει πολλά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ναι. Κάντε like, subscribe, comment αν σας άρεσε. Comment να μας πείτε και καμιά ιδέα για επόμενα βίντεο. Κάντε το share άμα θέλετε. Θα συνεχίσουμε και το βίντεο οι μαλακισμένοι. Τη Ναι, ταινία, τη σειρά. σκεφτόμαστε να κάνουμε σειρά. Λογικά το επόμενο βίντεο θα είναι το δεύτερο μέρος. Από Ναι. εκεί δηλαδή που το είχαμε σταματήσει. Ναι, ναι. Και δεν ξέρουμε τώρα πόσα επεισόδια θα κάνουμε. Αλλά όσο πάρει. Εντάξει. Γεια σας.